Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Εβίβα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και αφού είπαμε γεια, με τα μάτια κλειστά. Το κτήμα είναι ο χώρος που επισκεπτόμαστε σίγουρα την περίοδο του καρναβαλιού. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πες, θα πληρώσουμε αίμα, θα με πάρει το ρέμα, αφού είμαι γυναίκα που είμαι στο ψέμα. Ξάνθη είναι the place to be, 4 εποχές το χρόνο, 24/7. Άλλα μου λέει τα μάτια σου και άλλα η καρδιά σου. Συγγνώμη, δεν μπορείτε να παρευρεθείτε. Και εγώ που έχω άσπρα μαλλιά με ζήτησαν 3 ταυτότητες. Ναι, για τα λεφτά τα κάνεις όλα, για τα λεφτά δεν μ' αγαπάς, μα θα έρθει κάποτε η ώρα και δεν θα ξέρεις που χρωστάς. Να ξέρετε, στο τέλος της αποκριάς όλοι είναι καρναβάλια. Μην τους βλέπετε έτσι. Δίνονται όλοι, να ξέρετε. Κάναμε